Σε 25 δίνουμε ρυθμό, σε 25 δίνουμε ρυθμό. Σε 25. Δεν λες. Πάμε, τώρα σας θέλω. Γεια σου ρε αδερφέ Μόνο μου. μεγάλα δώρα, μόνο μεγάλα δώρα. Μόνο μεγάλα δώρα. Μην ρίξει κανείς τίποτα, μόνο μεγάλα δώρα. Πάμε. Μη έριξε ρε μάνα, ο Κρεμιτσάκης είναι ο Κρεμιτσάκης. Ακολουθούμε. Ακολουθούμε από πίσω, ακολουθούμε από πίσω και οι υπόλοιποι. Ναι ρε Σάσα, ακολουθούμε. Κρεμιτσάκης. Θέλουμε κι άλλο, θέλουμε κι άλλο. Πάμε. Ω, πάει Κρεμιτσάκης. Μας φέρνει να κάνω. Κι άλλα θέλουμε, κι άλλα θέλουμε. Ρε Κρεμιτσάκη, εμένα βρήκες ρε αλήτη. Τα φέρα μέσα στο εκεί να φτάσουν. Μπράβο ρε ομάδα. Μπράβο ρε ομάδα. Σε 25 δίνουμε ρυθμό, σε 25 δίνουμε ρυθμό. Σε 25.